Γεια σας και καλώς ήρθατε στο νέο project του Γραφείου Επιχειρηματικότητας του Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου Entrepreneurship and Innovation, the Q&A Series. Πρόκειται για μια σειρά συνεντεύξεων, ενημέρωση και πληροφόρηση γύρω από τον κόσμο του επιχειρήν. Πρώτη μας καλεσμένη για τους σκοπούς της σειράς είναι η κυρία Χαραλαμπία Δενδή. Είναι απόφοιτη του Τμήματος Διοίκησης Επιχειρήσεων του Ανοιχτού Πανεπιστημίου Κύπρου. Είναι κάτοχος του μεταπτυχιακού τίτλου Νομικής Σχολής στο Διεθνές και Ευρωπαϊκό Δίκαιο των Επιχειρήσεων. Έχει κάνει και διατριβή στο Δίκαιο της Ενέργειας και διαβάζω ότι διαθέτει αδρά εμπειρία ως διευθύντρια λειτουργιών και επικεφαλής ομάδων εργασίας σε πλαίσιο επιχειρήσεις. Ενώ είστε και μέντορας στο τρέχον πρόγραμμα υποστήριξης της επιχειρηματικότητας του Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου. Καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλώς συναντηθήκαμε και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση καθώς και για το βήμα που μου δίνατε να σας συστηθώ μέσα από την συζήτησή μας. Είναι και για μας μεγάλη ευχαρίστηση που σας έχουμε κοντά μας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Πάμε στην πρώτη ερώτηση. Θα αρχίσω με τα βασικά. Θέλω, αν είναι εύκολο, να μας δώσετε ορισμούς για τις λέξεις επιχείρηση, επιχείρημα, επιχειρηματικότητα και επιχειρηματίας. Λοιπόν, η επιχείρηση μπορούμε να πούμε ότι είναι μια παραγωγική μονάδα που έχει κερδοσκοπικό χαρακτήρα. Διέπεται από κανονισμούς λειτουργίας, έχει έδρα, παράγει αγαθά και προϊόντα, αλλά και παρέχει και υπηρεσίες. Οπότε, με την έννοια της επιχείρησης και μάλλον ο σκοπός της επιχείρησης είναι κατεξοχήν η πώληση και η εισρωή χρήματος. Τώρα, επιχείρημα. Επιχείρημα συνήθως το νοούμε σαν μία δήλωση η οποία έχει στόχο να αποδείξει μια υφιστάμενη κατάσταση. Εγώ θα έλεγα, θα χρησιμοποιούσα μάλλον τη λέξη εγχείρημα, η οποία θεωρώ ότι έχει περισσότερο συνάφεια με τη λέξη επιχείρηση, γιατί εγχείρημα σημαίνει ένα τόλμημα, σημαίνει δημιουργία. Και η δημιουργικότητα και η γενικότερη δημιουργία έχει σχέση με την επιχείρηση. Σε σχέση με την επιχειρηματικότητα, τι νοείται επιχειρηματικότητα? Βάσει του ΚΕΣΥΠ, επιχειρηματικότητα νοείται το σύνολο των επιχειρηματικών δραστηριοτήτων που σχετίζονται με τη δημιουργία νέων προϊόντων και τεχνολογιών, καθώς και την αναζήτηση ευκαιριών, όπως το ελεύθερο επάγγελμα, η δημιουργία ενός νέου επαγγέλματος ή η σύμπραξη πολλών επιχειρήσεων, υφιστάμενων ή μη. Και τέλος, επιχειρηματίας είναι ο φορέας της επιχειρηματικότητας. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος διαθέτει ιδιαίτερες ικανότητες, έχει μια στρατηγική κατεύθυνση σκέψης και σκοπό έχει να παράξει χρήμα μέσα σε μια οικονομική κοινωνία. Θα ήθελα να σταθούμε λίγο στην επιχειρηματικότητα. Αν μπορείτε να μας πείτε από ποια στοιχεία αποτελείται αυτή. Η επιχειρηματικότητα πρέπει σαφέστατα να περιέχει την έννοια της καινοτομίας. Όπως ξέρουμε όλοι, η παρθενογέννηση είναι σπάνια. Άρα, τι είναι καινοτομία? Καινοτομία είναι η διαδικασία που τροποποιεί ήδη υπάρχουσες ιδέες ή υπάρχουσες επιχειρηματικές δραστηριότητες που περιέχουν μέσα όμως και τεχνολογικά επιτεύγματα. Τέλος, η επιχειρηματικότητα προκειμένου να έχει διάρκεια χρειάζεται να έχει και αυτή πρακτικές οι οποίες επιτυγχάνουν βιώσιμη ανάπτυξη μέσω εναρμόνισής τους με τις επικρατούσες περιβαλλοντικές, κοινωνικές και οικονομικές συνθήκες της κάθε εποχής. Επομένως, η ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας για να καταστεί βιώσιμη χρήζει να χαρακτηρίζεται από ευελιξία και προσαρμοστικότητα, αλλά και να αναρμονίζεται με το σύγχρονο τρόπο ζωής. Σαφέστατα δεν μπορώ να παραλείψω την έννοια της αειφορίας, η οποία αποτελεί βασικό χαρακτηριστικό της επιχειρηματικότητας. Και με την αειφορία τι εννοούμε? Εννοούμε την προσπάθεια έβρεσης τρόπων παραγωγής αγαθών και προϊόντων του σήμερα, ώστε να μην υπονομεύουν αυτά του αύριο. Οπωσδήποτε η επιχειρηματικότητα προκειμένου να είναι βιώσιμη και να έχει μακροημέρευση θα χρειάζεται να υπάρχουν κάποια χρηματοδοτικά εργαλεία τα οποία θα ενισχύουν οικονομικά όλη αυτή την πρωτοβουλία την οποία αναλαμβάνουν κάποιοι επιχειρηματίες. Πολύ όμορφα. Πάνω σε αυτό το θέμα θέλω να επιμείνω λίγο ακόμα. Τι ρόλο μπορεί να διαδραματίσουν οι κοινωνικο-πολιτικές εξελίξεις που λαμβάνουν τόπο στη χώρα μας? Δίνω ένα παράδειγμα. Η φορολογία των επιχειρήσεων δίνεται κίνητρο από την τωρινή κυβέρνηση σε νέους ανθρώπους να ασχοληθούν με το επιχειρήν. Αλλά η φορολογία είναι πάρα πολύ υψηλή και απαγορευτική. Υπάρχει ένα άλλο κοινωνικό-οικονομικό, θα το χαρακτήριζα, συμβάν που θα παίξει κρίσιμο ρόλο, το οποίο είναι η υπερχόμενη απόκτηση επενδυτικής βαθμίας για τη χώρα μας.
Υπάρχουν οι φυσικές καταστροφές που έχουν λάβει χώρα, ειδικότερα τον τελευταίο καιρό. Κάνω αναφορά λόγω χάρη στις καλοκαιρινές πυρκαγιές, στις πλημμύρες της Θεσσαλίας, στο μεγάλο πόλεμο που διεξάγεται δυστυχώς στη Ρωσία-Ουκρανία, όπου άνθρωποι χάνουν τις ζωές τους κάθε μέρα. Το επίπεδο των παραγωγών και των εφοδιαστικών αλυσίδων έχει μειωθεί τρομερά σημαντικά. Πόσο πιστεύετε ότι αυτά λοιπόν τα συμβάντα επηρεάζουν τους δύο κλάδους της επιχειρηματικότητας και της καινοτομίας? Λοιπόν, θα δανειστώ την ρίση μιας συναδέλφου, η οποία λέει ότι η φυσιολογική κατάσταση της αγοράς είναι η αλλαγή. Σαφέστατα, η επιχειρηματικότητα επηρεάζεται πάρα πολύ από κοινωνικοπολιτικές εξελίξεις, από οικονομικές διακυμάνσεις, αφού από τέτοιου είδους καταστάσεις επηρεάζεται το ΕΑΠ και κατ' επέκταση η πιστοληπτική ικανότητα μιας επιχείρησης. Σε ένα ασταθές περιβάλλον επηρεάζεται βέβαια η ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας, αλλά θεωρώ όχι τόσο της καινοτομίας. Γιατί κατά τη γνώμη μου η έβρεση τρόπων επίλυσης δυσκολιών ευνοούν την καινοτομία, καθώς ανακαλύπτει νέοι μέθοδοι και πρακτικές παραγωγής προϊόντων και παροχής υπηρεσιών, ώστε η αγορά να μπορέσει να έρθει σε ισορροπία. Πάμε σε μια άλλη έννοια που αναφέρθηκε από τη δεύτερη ερώτηση, στον επιχειρηματία. Τι χαρακτηρίζει κάποιον ως πετυχημένο επιχειρηματία? Πρέπει να έχει αρχικά όραμα. Πρέπει να πιστεύει αυτό με το οποίο θα ενασχοληθεί και θα πρέπει να έχει και πάθος γι' αυτό που θα κάνει. Επιπρόσθετα, θα πρέπει να έχει μια στρατηγική κατεύθυνση σκέψης, να ξέρει πού θέλει να πάει, να ξέρει πού βρίσκεται και πού θέλει να φτάσει. Στο δρόμο αυτό, μέχρι την επίτευξη του στόχου του, βέβαια θα βρει πολλά εμπόδια. Άνθρωποι που θα του πούνε δεν μπορείς, εμπόδια τα οποία ίσως να του φαίνονται εκείνη τη στιγμή απροσπέλαστα. Οπότε δεν θα πρέπει να πτωηθεί, θα πρέπει να έχει πίστη και πάθος για την επιτυχία του εγχειρήματός του. Επιπρόσθετα, πρέπει να έχει ενσυναίσθηση, ευελιξία και να προσαρμόζεται ανάλογα με την εποχή στην οποία επιχειρεί. Θεωρώ ότι η πειθαρχία και η στοχοθέτηση αποτελούν βασικά πλεονεκτήματα ενός επιχειρηματία προκειμένου να θεωρείται ότι είναι επιτυχημένος. Τέλος, πρέπει να είναι εκπαιδεύσιμη, άρα αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να είναι στάσιμη. Η στασιμότητα δεν είναι μια έννοια ενός επιτυχημένου επιχειρηματία και να τον διακρίνει δημιουργικότητα και εργατικότητα. Πολύ ωραία. Έχουμε λοιπόν τον επιχειρηματία, γνωρίζουμε πλέον για την επιχειρηματικότητα. Θέλω να ρωτήσω ποια στρατηγική θα χαράξουμε προς να ιδρύσουμε ή να αναπτύξουμε την επιχείρησή μας και επιπλέον ποια βήματα θα ακολουθήσουμε για τον σκοπό αυτό? Θεωρώ ότι η επιλογή της στρατηγικής εξαρτάται πάντα από την επιλογή της αγοράς στόχου που θα επιλέξει ο εκάστοτε επιχειρηματίας. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να ξεκινήσει με το να βρει το ανταγωνιστικό του πλεονέκτημα. Δηλαδή, ποιο είναι το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα μέσω του οποίου θα επικρατήσει στην αγορά. Όταν το βρει, μετά θα μπορέσει να επιλέξει τη στρατηγική που θέλει να ακολουθήσει. Μπορείτε να μας δώσετε μια σύνοψη τόσο του εξωτερικού όσο και του εσωτερικού περιβάλλοντος μιας επιχείρησης? Σαφέστατα, η επιτυχία μιας επιχειρηματικής πρωτοβουλίας έχει συνάφεια με το εσωτερικό και εξωτερικό περιβάλλον της επιχείρησης. Το εσωτερικό περιβάλλον περιέχει στοιχεία όπως η ρευστότητα της επιχείρησης, το εργατικό δυναμικό, δηλαδή η εξειδίκευση του προσωπικού που διαθέτει μια επιχείρηση, η καινοτομία που έχουν τα παραγόμενα αγαθά ή προσφερόμενες υπηρεσίες, ο εξοπλισμός, τα μηχανήματα δηλαδή και τέλος το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα το οποίο θα αναπτυχθεί και θα έχει απήχηση στην αγορά στόχο. Όσον αφορά στο εξωτερικό περιβάλλον, αξίζει να σημειωθεί ότι ο κλάδος του ανταγωνισμού, η αγορά, οι καταναλωτικές συνήθειες της αγοράς στόχου και η ικανοποίηση των πελατών, όπως και τα κανάλια διανομής, είναι κάποια βασικά στοιχεία τα οποία κρίνουν την επιτυχία μιας επιχειρηματικής πρωτοβουλίας.
Οπότε, μέσα από την ανάλυση του εσωτερικού και εξωτερικού περιβάλλοντος μιας επιχείρησης, θα μπορέσουμε να δούμε τις ευκαιρίες οι οποίες δημιουργούνται στην αγορά, οι κίνδυνοι και το ρίσκο που υπάρχει στην επιχειρηματικότητα, αλλά και να αναλυθούν δεδομένα τα οποία θα μπορέσουν να φέρουν έσοδα σε μια επιχείρηση. Οπότε, βάσει αυτών θα επιλεχθεί και μια στρατηγική η οποία θα φέρει την επίτευξη του οράματος του επιχειρηματία, αλλά και των στόχων του. Εξαίρετα. Θα φέρω την κουβέντα σε πιο γενικό πλαίσιο πλέον. Εσείς πώς αξιολογείτε στην Ελλάδα το επιχειρήν και τις νέες ιδέες εν γέννη? Θα ήθελα, πριν απαντήσετε, να μας δώσετε και κάποια παραδείγματα, αν έχετε, από τον εγχώριο επιχειρηματικό χώρο, που θα μπορούσαν κάποιος να τα πάρει ως πρότυπα μοντέλα αρχών επιχειρηματικότητας και καινοτομίας, ή και κάποιους φορείς που στέκονται αρρωγοί σε αυτή την προσπάθεια. Τα τελευταία χρόνια που ιδιωτεύω, έχω συναντήσει στο γραφείο μου αρκετούς επίδοξους και μελλοντικούς επιχειρηματίες, οι οποίες είχαν ωραίες ιδέες εφαρμόσιμες. Μπορώ να φέρω στη μνήμη μου μία ιδέα η οποία αφορούσε τον κλάδο του τουρισμού, τον εναλλακτικό τουρισμό, και αφορά στην τροποποίηση του εσωτερικού ενός ημιφορτηγού σε σπίτι, το οποίο θα είχε εφαρμογή στον τουρισμό αλλά και στην βραχυπρόθεσμη μίσθωση. Υπάρχουν φορείς οι οποίοι βοηθούν στην υλοποίηση τέτοιων ιδεών, οφείλω να αναφέρω, αλλά τα κριτήρια είναι τόσο αυστηρά πια που τις περισσότερες ιδέες που υπάρχουν δεν μπορούν να ολοκληρωθούν. Επίσης, η Ελλάδα μπορεί σαν χώρα να μην είναι πρωτοκλασσά τους αντίστοιχους δέκτες. Όμως, πολλές τελευταίες έρευνες δείχνουν ότι είναι από τις ταχύτερα αναπτυσσόμενες, ίσως και η πρώτη είναι πολύ πιθανό, στους τομείς επιχειρηματικότητας και καινοτομίας. Μια πολύ καλή συμβολή βέβαια σε αυτό έχει και μια πλατφόρμα της κυβέρνησης Elevate Greece. Θα θεωρείτε εσείς ότι μπορούν να γίνουν και άλλα βήματα προς τα εμπρός? Ναι, θεωρώ ότι υπάρχει βέβαια περιθώριο βελτίωσης, γιατί υπάρχει δυσκολία έβρεσης πλήρους χρηματοδότησης προς τις νεοφυείς επιχειρήσεις. Μια νεοφυής επιχείρηση, μια startup, όπως καταλαβαίνετε, δεν έχει ρευστότητα και είναι δύσκολο να καλύψει με ιδίους πόρους τα λειτουργικά της έξοδα. Και αυτό οφείλεται στο ότι δεν υπάρχει ορίμανση, άρα δεν υπάρχει και παραγωγή των αγαθών και προϊόντων προκειμένου να επιτευχθεί πώληση και να εξασφαλίσει τα έσοδά της. Πάνω σε αυτό το τελευταίο σχόλιο, τη δυσκολία πληθούς για επένδυση, θα αναπτύξω την ακόλουθη ερώτηση. Πόσο δύσκολο, ειδικά σε αυτή την παγκόσμια οικονομική συγκυρία, και πόσο μάλλον δηλαδή για τη χώρα μας, που ήδη υπήρχε αυτό το πρόβλημα εδώ και αρκετά χρόνια, είναι για ένα επιχειρηματία να λάβει χρηματοδότηση. Ακόμα και ποιοι είναι οι γενικότεροι τρόποι άντλησης οικονομικών πόρων, θα έλεγα, για μια επιχείρηση? Κοιτάξτε, σε ένα οικονομικά σταθές περιβάλλον το οποίο βιώνουμε σήμερα, ιδιαίτερα μετά την οικονομική κρίση, την πανδημία και γενικότερα τις περιβαλλοντικές καταστροφές, σαφέστατα η δυνατότητα έβρεσης επενδύσεων έχει μειωθεί. Τα κριτήρια τα οποία ζητάει το εφιστάμενο τραπεζικό σύστημα είναι πολλά, πολύπλοκα, και φανταστείτε ότι μια νεοειδρυθήσα ή μια start-up εταιρεία δεν μπορεί ασφαλώς να διαθέτει τα εχέγγυα που απαιτούνται προκειμένου να λάβει αυτόν τον τραπεζικό δανεισμό. Από την άλλη μεριά, ο αριθμός των funding angels είναι περιορισμένος και γενικότερα λόγω του ισχυρού ανταγωνισμού που υπάρχει, ακόμα είναι πιο περιορισμένος. Εν τούτης όμως είναι ελπιδοφόρο το γεγονός ότι οι κατευθυντήριες οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης υποστηρίζουν την επιχειρηματικότητα με κονδύλια που διατίθεται σε κράτη-μέλη προκειμένου να ενισχυθούν νεοφυείς επιχειρήσεις. Τέλος, όσον αφορά στη χώρα μας, τόσο τα προγράμματα ΕΣΠΑ όσο και κρατικοί φορείς όπως το ΔΙΠΑ βοηθούν προς την επιχειρηματικότητα. Πλέον μεταφερόμαστε σε ένα άλλο κομμάτι, αυτό της επικοινωνίας της κουλτούρας του επιχειρήν. Θα αναφέρω ότι εσχάτως μεταφέρθηκε και προβλήθηκε σε τηλεοπτικό σταθμό της χώρας, δεν έχει σημασία το όνομά του, το διεθνές reality επιχειρηματικότητας Dragon's Den, το οποίο ήταν αρκετά επιτυχημένο. Κατέγραψε καλά νούμερα στην τηλεθέαση, κέρδισε την απήχηση του κοινού. Και θέλω να ρωτήσω, προφανώς μιλάμε για ένα τηλεοπτικό σοου, δεν το αμφισβητεί κανένας αυτό. Εσείς όμως πώς κρίνετε που απλός τηλεθεατής υποδέχτηκε με θέρμη αυτές τις έστω και προσαρμοσμένες για την τηλεόραση έννοιες όπως υλοποίηση και εμπορευματοποίηση μιας ιδέας, επαφή μεταξύ επιχειρηματία επενδυτή και προσπάθεια ανέβρεσης χρηματοδότησης?
Και αν θεωρείτε ότι υπάρχουν και άλλοι τρόποι προβολής του επιχειρήν στα mainstream και social media και μέσα όλων των μορφών. Κατά γενική ομολογία, η εικόνα έχει δύναμη. Οπότε η παραγωγή και προβολή τέτοιου είδους εκπομπών για μένα έχει θετικό πρόσημο, αρκεί να μην αποθαρρύνεται και να μην απογοητεύεται ο εκάστοτε επιχειρηματίας όταν η τάση του, η ιδέα του δεν λάβει χρηματοδότησης. Τώρα, στο ερώτημα αν υπάρχουν και άλλοι τρόποι προβολής του επιχειρήν στα mainstream, εγώ δεν είμαι άνθρωπος στο media, αλλά θεωρώ ότι μέσω social media μπορεί να υπάρχει ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας. Γιατί περισσότεροι από εμάς πια χρησιμοποιούμε το διαδίκτυο κατά κόρον και αγοράζουμε μέσα από το διαδίκτυο. Άρα και επιλέγουμε να ενημερωνόμαστε για προϊόντα μέσα από το διαδίκτυο. Τα πανεπιστήμια και οι ερευνητικοί φορείς, πιστεύετε πως υπάρχουν και άλλες δράσεις οι μπορούν να πράξουν για την ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας και της καινοτομίας? Επίσης, μπορούν να επικοινωνήσουν την κουλτούρα του επιχειρήν με άλλους τρόπους πέρα των καθιερωμένων? Δίνω ως παραδείγματα συναντήσεις, συνέδρια, δελτία τύπων και συνεντεύξεις, όπως αυτή. Κοιτάξτε, θεωρώ ότι τα πανεπιστήμια και οι ερευνητικοί φορείς μπορούν να αναπτύξουν και άλλες δράσεις και να αφορούν την ενίσχυση της επιχειρηματικότητας και της καινοτομίας. Δηλαδή, πώς μέσω της διασύνδεσης της επιστήμης με την παραγωγή. Ίσως κάποια workshops στα οποία οι επιστήμονες θα έρθουν σε επαφή με την πραγματική οικονομία και τις πραγματικές συνθήκες και μέσω από την ανάπτυξη της δικής τους επιστήμης να μπορέσουν να βρουν λύσεις για να επιλύσουν προβλήματα της καθημερινότητας του καταναλωτή. Τελευταία ερώτηση. Είστε μία από τις μέντορες του τρέχοντος προγράμματος υποστήριξης της επιχειρηματικότητας του Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου, στο οποίο παρεμπιπτόντως μπορούν να εγγραφούν όλοι οι ωφελούμενοι ενδιαφέροντες στο σύνδεσμο που διατίθεται στην περιγραφή του βίντεο. Σε ποιο κομμάτι και πώς μπορείτε εσείς προσωπικά να βοηθήσετε τους ενδιαφερομένους? Θα μπορούσα να φανώ χρήσιμη στην οργάνωση του εσωτερικού περιβάλλοντος της επιχείρησής τους, καθώς και να συζητήσω με ένα επιχειρηματικό σχέδιο, μέσα από το οποίο θα αναπτυχθούν οι στρατηγικοί προώθησης προς την αγορά. Αυτό ήταν. Η συνέντευξη έφτασε στο τέλος της. Σας ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο και την υπομονή σας. Και πριν κλείσουμε, θα ήθελα, αν είναι εύκολο, να δώσετε ένα μήνυμα προς αυτούς που ενδιαφέρονται για τον τρέχοντα κύκλο της υποστήριξης επιχειρηματικότητας, προς ωφελούμενους δηλαδή του προγράμματος. Θα ήθελα να σας ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου για την ευκαιρία που μου δώσατε να απαντήσω στα ενδιαφέροντα ερωτήματά σας. Και θα ήθελα να απευθυνθώ στους ενδιαφερόμενους ότι το Γραφείο Επιχειρηματικότητας και Καινοτομίας του Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου είναι ένα καινοτόμο πρόγραμμα το οποίο καλεί εμάς, τους ανθρώπους της πραγματικής οικονομίας, να έρθουμε σε επαφή με εσάς, με τους ανθρώπους οι οποίοι μόλις τέλειωσαν τις σπουδές τους. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο να ερχόμαστε σε επαφή και να συζητάμε, γιατί μπορούμε να σας μεταφέρουμε τον παλμό της πραγματικής οικονομίας, αλλά και να μπορέσουμε να σας βοηθήσουμε στο να μην κάνετε λάθη τα οποία κάναμε εμείς στο παρελθόν. Οπότε σας περιμένουμε όλους στο νέο κύκλο. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το δεύτερο επεισόδιο της σειράς Embrace and Innovation, The Q&A Series. Μέχρι τότε να είστε καλά. Τα ξαναλέμε σύντομα. Καλή συνέχεια.